Άλλο ένα food review ξεκινάει εδώ. Σήμερα βρισκόμαστε στο Blue Fox, στο νέο ψυχικό, και ελάτε μαζί να δούμε τι γίνεται εδώ μέσα. Βρισκόμαστε εδώ με ένα καταπληκτικό άνθρωπο. Τον έχω γνωρίσει εδώ και 2 ώρες που βρισκόμαστε στο μαγαζί. Είναι ο κύριος Κώστας. Κύριε Κώστα, θέλω να πείτε στον κόσμο πού βρισκόμαστε. Είμαστε στην Αθήνα, στο εστιατόριο Blue Fox. Μπλε αλεπού δηλαδή. Γιατί Blue Fox? Διότι είναι οικογενειακή ιστορία άνω των 50 ετών. Είναι μαγαζί το οποίο υπήρχε. Μπλε αλεπού υπήρχε στην Αθήνα από τη δεκαετία προπολεμικά και μετά τον πόλεμο ως Μπλε αλεπού, Πατησίων και Τρίας. Ήταν καμπαρέ. Καμπαρέ, Καμπαρέ της εποχής σημαίνει ορχήστρα, σημαίνει μουσική, σημαίνει καλό φαγητό, σημαίνει χορό. Μπέργκερ είχαν στο καμπαρέ? Νομίζω ότι εκείνη την εποχή είχαν αρνάκι, θα ήταν μια χαρά. Αλλά μπέργκερ δεν το βλέπω. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε όμορφα και ωραία για να πάρει αυτό το στομαχάκι μπρος. Και όταν εννοώ μπρος, εννοώ ότι θα πρέπει να το βάλουμε λίγο σε λειτουργία. Εδώ λοιπόν θα βρούμε ρύζι μπασμάτι με κοτόπουλο, λαχανικά και μία τεριάκι σος που φτιάχνεται εδώ, homemade στο μαγαζί. Τους παρακαλέσαμε να μας πούνε τη συνταγή, δεν μας την είπανε, δεν πειράζει. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να μαθαίνουμε συνταγές, είμαστε εδώ για να δοκιμάζουμε. Όλη μαγκιά στο πιάτο αυτό, εκτός ότι ακούς όλα τα λαχανικά και το ρύζι είναι τέλεια μπλασμένο, είναι στη σάλτσα αυτή την τεριάκι. Είναι όντως πολύ νόστιμο. Και ήρθε η ώρα να περάσουμε σε αυτό εδώ το πείμα, σε αυτό εδώ τον παράδεισο. Τι κάνει το Blue Fox να ξεχωρίζει? Η ποιότητα του κρέατος είναι. Όταν φτιάχνεις μπέργκερ είναι κιμάς, είναι κρέας. Αυτό λοιπόν το διαλέγεις, επιλέγεις τις σωστές κοπές κρέατος, το κάνεις κιμά και το φτιάχνεις. Είναι απλά τα πράγματα. Η απλή τροφή είναι το παν. Θα ξεκινήσουμε με το breakfast burger. Να πω ότι τα ψωμάκια και οτιδήποτε βλέπετε πάνω εδώ φτιάχνεται εδώ στο κατάστημα. Breakfast burger έχει και την ομελέτα του. Και για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ, θα δείτε μέσα την καρδιά του μπέργκερ. Το ψωμάκι είναι τόσο φρέσκο, διαλύεται. Και εδώ, Βαγγέλη μου, είναι όλο το κλειδί. Το τσένταρ είναι τόσο ωραία μαγειρεμένο που έλειωσε. Το μπιφτέκι είναι όπως πρέπει να είναι ένα μπιφτέκι. Απλώς κοιμάς, ωραίος, χωρίς να το βαρύνεις με αυτά, με διάφορα πράγματα μέσα. Το παραγγέλνεις, σου έρχεται σπίτι, το απολαμβάνεις. Υπάρχει κάποιο μυστικό το οποίο να κάνει το τέλειο μπέργκερ? Το μυστικό είναι κοινό. Η ποιότητα των υλικών, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτό λέγεται το The Farmers. Και γιατί λέγεται το The Farmers, θα το καταλάβετε. Γιατί έχει τα πράσινά του μέσα. Έχει μαρούλι, έχει ντομάτα, έχει αβοκάντο, έχει κρεμμύδι. Έχει αυτή εδώ τη σος που με τρελαίνει αυτή, η French sauce, το τσένταρ του και φυσικά το μπιφτεκάκι του. Κοιτάξτε το μπιφτεκάκι από κάτω. Έχει αφήσει και τα υγρά του στο ψωμάκι. Τρελαίνομαι όταν το ψωμάκι ποτίζεται με τα υγρά που βγάζει το μπιφτέκι από το μπέργκερ. Νομίζω είναι το best of. Θα το κόψω για να δείτε και αυτού την καρδιά. Μια πραγματικά πανδεσία χρωμάτων. Κοιτάξτε τα χρώματα πως είναι. Αβοκάντο, μαρούλι, τσένταρ και το μπιφτέκι. Κοιτάξτε τι ζουμιά θα βγάλει. Κοίτα και το παίρνεις. Το μυστικό στο μπέργκερ είναι το μπιφτέκι, παιδιά. Και δροσίζει και το αβοκάντο πολύ. Φυσικά τα μπέργκερ συνοδεύονται με σαλάτα. Για όποιον ενδιαφέρεται, αφήνω στην άκρη τη σαλάτα και έχουμε και τις πατατούλες μας. Πολύ τραγανές. Και εδώ το έχουμε πει και σε άλλα επεισόδια. Η μαγιά στην πατάτα είναι να έρχεται σπίτι και να μην υδρώνει. Αυτή είναι η μαγιά στην πατάτα. Εδώ το έχουν καταφέρει αυτό. Ποιο είναι για εσάς το τέλειο μπέργκερ? Ποια είναι τα υλικά που απαρτίζουν το τέλειο μπέργκερ? Εγώ θα το έτρωγα πάρα πολύ απλό, με λίγο μπέικον, λίγο κρεμμύδι και μια κέτσαπ. Μερακλής. Συνεχίζουμε με ένα μπέργκερ που ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω. Είναι με μοτσαρέλα, ψητή ντομάτα και κοτόπουλο πανέ. Καπρέζε δηλαδή. Αυτό το μπέργκερ μπορείτε να το βρείτε λέγοντας καπρέζε. Φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Και είναι πολύ νόστιμο. Τι ξεχωριστό έχει αυτό? Πέραν του ότι έχει τρία βασικά υλικά, είναι ελαφρύ, δεν σε γεμίζει, δεν μπουκώνεις, δεν είναι πάρα πολύ ωραία το κοτόπουλο με τη μοτσαρέλα η οποία έχει λιώσει πάνω στην ψητή ντομάτα. Και είναι αυτά τα μπεργκεράκια που τα λέω εγώ αφρός. Κύριε Κώστα, ποιο είναι το πιο δημοφιλές μπέργκερ του μενού? Είναι σίγουρα το house burger. Θα το φάω εγώ αυτό? Από ό,τι σε βλέπω και τα κιλά σου και τα κυβικά σου, μόνο για house burger είσαι. House burger. Πικάντικη barbecue sauce, χαλαπένιος, το ψωμάκι του, καραμελωμένο κρεμμύδι και bacon. Όλο αυτό παγιδευμένο σε αυτό το φρέσκο μαλακό ψωμάκι. Είναι πικάντικη sauce. Μ' αρέσουν εμένα τα πικάντικα. Ανοίγουν μύτες, διαφράγματα. Και για κλείσιμο, είναι η πρώτη φορά που δεν θέλω να φύγω, κύριε Κώστα. Θέλω να κάτσω εδώ να μου λέτε ιστορίες, αλλά επειδή πρέπει να κάνουμε και δουλειά, ποιες ώρες και ποιες περιοχές
περιοχές εξυπηρετεί το delivery. Δουλεύουμε από τις 12 το μεσημέρι έως τις 11 το βράδυ καθημερινά και έχουμε τις περιοχές του Ψυχικού, Παλαιού Ψυχικού, Φιλοθέης, Λίγο Παπάγου, Χολαργό, Αμπελόκηπη οπωσδήποτε και πολύ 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 σπάνια φτάνουμε μέχρι Κολωνάκη. Και συνεχίζουμε με τον Bloody Mary. Άλλο ένα πράγμα το οποίο ήθελα να δοκιμάσω και γιατί λέγεται Bloody Mary. Γιατί ουσιαστικά οι άνθρωποι εδώ έχουν παγιδεύσει το ποτό Bloody Mary που όλοι γνωρίζουμε σε ένα μπέργκερ. Έχει και το τσένταρ του και το μπέικον του και το μπιφτέκι του και το κρεμμυδάκι του. Και σε αυτή τη σως υπάρχουν τα εξής υλικά. Η Worcester sauce και το άγριο ράπανο. Horse radish δηλαδή. Τα οποία παγιδεύονται σε αυτή την σάλτσα και δημιουργούν το Bloody Mary Burger. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία χρώματα υπάρχουν και πώς το ψωμάκι είναι τόσο φρέσκο που ποτίζουν όλα. Κοιτάξτε πώς ποτίζει και αυτή η Bloody Mary sauce. Απογειώνει τον burger. Άλλο ένα επεισόδιο. Έφτασε το τέλος του. Ξέχασα να δοκιμάσω και τη σαλάτα. Αν θες και εσύ να δοκιμάσεις κάτι από αυτά που δοκιμάσαμε κι εμείς, μπες στο eFood, δες το μενού του Blue Fox και θα έρθεις σπίτι σου όμορφα και ωραία.